Γεια σας μάγκες, και στο σημερινό μας βίντεο θα δείξουμε τα pets μας. Άμα θέλετε τρίτε με έναν φίλο μου από εδώ. Θες να πας πρώτος? Ναι, πάω πρώτος. Έχω ένα Shock DF, ένα Chicken Zombie, αυτό το καινούριο ετώ, ένα Golden Pooch. Και έχω και μετά Cowdy Giant, ένα Mega Cow, Mega αυτό εδώ πέρα 72H, ένα Giant Bean, σκυλάκι. Πήγαινε. Ωραία, λοιπόν, εγώ έχω ένα Giant Bean Cow, έχω ένα Giant Red Fox Bean, έχω ένα Chicken Jockey 31H, by the way αυτό, και έχω και ένα Griffin κι εγώ, H1, να το δω. Αυτά μάγκες, πάμε να συζητήσουμε τώρα και στο στήλα Brainerd. Λοιπόν, κάνουμε join αν είναι. Όχι, θα μπω στο private μου server. Οκ, Πρέπει να μπω το όνομα. οκ, θα μπω στο δικό σου. Μισό λεπτό μάγκες. Κάτσε να κατέβω για να μην βλέπω. Βάλε το pause, βάλε το pause. Δεν έχει pause. Μάγκες, για κάποιο περίεργο λόγο εδώ που κάνω έχω recording δεν έχει pause. Οκ, θα παίζει λίγο. Άρα να μπω στο σερβερ μου. Στο δικό μου. Οκ. Από πού? Είσαι μέσα, να μάγκες, δεν πρέπει να βλέπουμε μερικά ονόματα, δεν πειράζει όμως. Για πάνω απ' όλα. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν, κάτσε να έρθω σε σένα. Πάμε να δείτε μάγκες τι έχει ο Ματέο. Λοιπόν, άνοιξε το base σου να μπω μέσα, πως και θα ανοίξει μόνο του. Ωραία, ορίστε μάγκες. Αγκαραλίνη, λαβαλίνη. Πάμε. Αυτά. 3 los combinaciones. Τέτοια όπως λέγεται. Το ένα έχει glitch 75 million, το ένα έχει tacos 45 million και το άλλο είναι απλά ένα κανονικό los combinaciones. Όποιος θέλει να πει. Να, αυτά νομίζω, πιστεύω. Ωραία, λοιπόν, τώρα μάγκες όμως πιστεύουμε θες να κάνουμε μερικά views, με κλείδωσες μέσα αρχικά. Ναι, ωραία. Έχω το μηνό. Και όχι να κάνουμε τώρα, οπότε σε ένα επόμενο βίντεο ίσως έχει και views. Ωραία. Τα λέμε μάγκες, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.